δεν θα χύσουμε την καρδάρα με το γάλα, που είναι ένα γάλα πολύτιμο που μαζεύτηκε χάρη στις θυσίες και τους σκόπους του ελληνικού λαού. Αυτός ήμουνα, αυτός είμαι, αν έχω την τιμή να είμαι βουλευτής με τη δική σας εντολή, θα παραμείνω να είμαι αυτός. Δεν μπορώ να είμαι κάτι διαφορετικό, δεν μπορώ να λειτουργήσω διαφορετικά. Δεν θα είχε κανένα νόημα για μένα να επιδιώξω να είμαι, αγαπητές φίλες και αγαπητοί φίλοι, βουλευτής για να είμαι βουλευτής. Δεν έχει κανένα ενδιαφέρον για μένα να είμαι υπουργός για να είμαι υπουργός. Εμένα με ενδιαφέρει, αν πάρω την εντολή του ελληνικού λαού, να είμαι ένα από τα μέλη του Ελληνικού Κοινοβουλίου, αυτή η εντολή να έχει περιεχόμενο, να έχει στόχους. Να μην είναι εντολή, Γιάννη, φίλε μας, αγαπημένε μας, πήγαινε στη Βουλή και κάντε βουλευτή. Δεν με ενδιαφέρει μια εντολή χωρίς περιεχόμενο. Εγώ θέλω η εντολή σας να έχει περιεχόμενο. Και το περιεχόμενο που σας έχω με κάθε τρόπο, πιστεύω, αυτά τα 2,5 χρόνια αποδείξει ότι είναι ένα περιεχόμενο με το οποίο είμαι ταυτισμένος, είναι το περιεχόμενο εκείνο το οποίο προσδιορίζεται από αρχές, από αξίες, από στόχους που συνδέονται με την πρόοδο, την πραγματική όμως πρόοδο αυτού του τόπου. Υπ' αυτή την έννοια, εγώ φίλες και φίλοι, δεν θα είμαι ένας βουλευτής που μπορεί να κρύβει εκπλήξεις αν πάρει την εντολή τη δική σας να συμμετέχει στην επόμενη κοινοβουλευτική ομάδα του ΠΑΣΟΚ.